περνάω. Να μην περάσω από δίπλα. Έλα. Για πες μας πώς νιώθεις στο Συνταλιό. Ωραίος, μ' άρεσε. Μ' άρεσε. Βάγκο. Ναι, πρέπει να το έγραψε, ναι. Πού είναι οι άλλοι? Οι άλλοι? Τόσκμαν. Where is Toskman? Απάντα ρε μαλάκα. Where is Toskman? Ναι. Αθλητής, Ναι. κοπροαθλητής. Ναι. Όλοι έφυγαν, δεν μας περιμένει κανένας. Περιμένουμε μπάλκο. Οι τελευταίοι των Μοϊκανών. Λέει ο μικρός θα ταΐζει. Αφού όλοι την έχουν δει τσάρδες. Ναι ρε φίλε, εδώ τρία άτομα ήταν σταματημένοι ήταν. Γιατί επειδή την είδαν όλοι τζάρβηση θα πάει έτσι από τα Μαλάκα, εγώ ρώτησα και 15 ποτά χτες το βράδυ. Εσύ είσαι 23. Εγώ είμαι... Βάγκο, μία ακούστε να τα μαλακισμένα του 12,5 ώρα κοιμούνταν το 12,5 ώρα να πούμε. Τα έσχη. 12 η ώρα κοιμόμουν για να ευχαριστηθώ. Να φανταστείς πόσο έσχος είσαι. Το βουνό να ευχαριστηθώ. Έλα. Δεν υπάρχει